Το τελευταίο κέρασμα αφορά σε αρκετά διηγήματα που διαδραματίζονται όλα εκτός από δύο στην ελληνική επαρχία. Εκεί που, όπως λέει ο Παπαδιαμάντης, μικρών χωρίων μεγάλη κακία. Έχουμε τα πολλά μας πάθη εμείς οι άνθρωποι και βέβαια οι άνθρωποι στις κλειστές μικρές κοινωνίες τα αναπτύσσουν λίγο περισσότερα. Αλλά δεν ξεχνάμε ότι υπάρχει το καθομοίωση και θέλουμε στην τελική να είμαστε καλοί. Και αφού είμαστε καθομοίωση με το Θεό, αυτό είναι το ζητούμενο σε όλα τα διηγήματα αυτά. Να δείχνουμε τα πάθη και τα λάθη των ανθρώπων, αλλά και τις καλές τους στιγμές. Σε όλα τα διηγήματα αυτά υπάρχει ένα κέρασμα. Και γι' αυτό με αρκετή σκέψη βρήκαμε τον τίτλο αυτό. Να πω ότι τα δύο διηγήματα που αφορούν στα διηγήματα που είναι εκτός της επαρχίας, το ένα είναι στον Πειραιά και το άλλο διαδραματίζεται στο μικρό νησάκι το Αγκίστρι απέναντι από την Αίγινα, σε αυτά τα δύο υπάρχει πάρα πολύ έντονη η αξία του κεράσματος. Μάλιστα το πρώτο λέγεται το τελευταίο κέρασμα. Στη χριστιανική γραμματεία βρίσκουμε τη λέξη κέρασμα ως ελεημοσύνη. Εδώ τη βάλαμε σε πιο απλή, σε πιο κοσμική γλώσσα, όμως έχει την ίδια αξία. Βρισκόμαστε σε αυτή τη ζωή ως ένα κέρασμα. Δηλαδή ο Θεός μας έκανε κέρασμα τούτη τη ζωή και εμείς, καθώς θέλουμε να μοιάζουμε στο Θεό, προσπαθούμε, άλλοτε μάταια, άλλοτε όμως πολύ σοβαρά, να κάνουμε τη ζωή μας ένα κέρασμα στους άλλους ανθρώπους, με όποιο τρόπο μπορεί ο καθένας μας. Αυτό είναι και το ζητούμενο. Αυτό βρίσκεται και σε όλα τα διηγήματα αυτού του βιβλίου, το τελευταίο κέρασμα. Θα ήθελα να περιγράψω την πρώτη ιστορία που δείχνει πώς ένας φτωχός άνθρωπος, ο Κώστας, κερνούσε όλο τον κόσμο, με ό,τι μπορούσε. Ένας φτωχός πώς μπορεί να κεράσει? Κερνάει με διάφορους τρόπους. Ο Κώστας δούλευε ως υπάλληλος σε μια εταιρεία απεντομώσεις απολυμάνσεις. Καθόλου καθαρή δουλειά, δεν ήταν δουλειά γραφείου δηλαδή, σε καμία περίπτωση, και μαζί με τη γυναίκα του τη Χαρούλα ζούσαν φτωχικά, αλλά με μεγάλη χαρά και αξιοπρέπεια. Ήταν λοιπόν ένας άνθρωπος που έδινε σε όλους. Στην κηδεία του θα μάθουμε ότι έδινε στους φτωχούς από τη δουλειά του, δηλαδή τον καλούσαν φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι δεν είχαν να πληρώσουν όταν βούλωνε η αποχέτευσή τους και εκείνος πήγαινε και τους το έκανε δωρεάν. Θα τον κερνούσαν ένα καφέ ελληνικό, λίγες καραμέλες μπαγιάτικες, ό,τι είχε τέλος πάντων το σπίτι. Και το έλεγαν, παίρνα αύριο να στα δώσουμε. Ήξερε ο άνθρωπος ότι δεν θα του τα έδιναν ποτέ και τους κερνούσε αυτό που μπορούσε. Όταν αρρώστησε από καρκίνο δεν είχε λεφτά να τα καταφέρει στο νοσοκομείο, να δώσει κάτι, να κεράσει κάτι τις νοσοκόμες, το γιατρό, όμως τον αντιμετώπιζαν με πολύ αγάπη όλοι. Όταν έφυγε από τη ζωή, στην αγκαλιά της γυναίκας του, η οποία καλοντημένη πάντοτε πήγαινε να τον βλέπει κάθε μέρα, δεν έφευγε από το κρεβάτι του πόνου του Κώστα. Όταν λοιπόν τελείωσε η ζωή του, με πάρα πολύ αξιοπρέπεια, βλέπουμε στην κηδεία να μην υπάρχει ούτε ελάχιστα από χρήματα, να μην υπάρχουν χρήματα, να πληρώσει η Χαρούλα, η γυναίκα του, τον καφέ και το κονιάκ που θα έδιναν μετά την ακολουθία. Ευτυχώς ο ανιψιός του Νίκος ήταν καπετάνιος και έκανε εκείνος, κέρασε εκείνος. Αυτό που έχει
ιδιαίτερη σημασία, γιατί όλη αυτή η ιστορία είναι ένα αληθινό γεγονός που περιγράφω, γιατί τα πρόσωπα είναι γνωστά σε μένα. Όταν λοιπόν στο μνημόσυνο του Κώστα βρέθηκαν όλοι αυτοί οι φτωχοί που ευεργετούσε και έλεγαν με πόση χαρά τον έβλεπαν κάθε φορά που ερχόταν να τους βοηθήσει, στα πάντα, ακόμη τους έδινε και χρήματα από αυτά που δεν είχε. Όταν λοιπόν ήρθαν όλοι εκεί, ανακαλύψαμε ότι είχε κάνει μια ευεργεσία ακόμη. Τον είχε καλέσει μια συμβολιογράφος να ξεβουλώσει την αποχέτευσή της. Το έκανε. Η γυναίκα δεν είχε λεφτά να τον πληρώσει και του είπε να κάνει τη διαθήκη του. Και εκείνος την έκανε. Αυτό όμως ήταν πραγματικά ένα κέρασμα από το Θεό, έτσι ώστε να βολευτεί νομικά η γυναίκα του Χαρούλα και να μένει μέχρι σήμερα στο σπίτι. Στο μνημόσυνο λοιπόν του Κώστα, στα 40, ήρθε ένας ρασοφόρος, ψάχναμε να βρούμε κάποιον, τέλος πάντων, να κάνει την ακολουθία του μνημοσύνου, την τελετή. Και βρίσκουμε ένα ρασοφόρο, ο οποίος είχε ένα τρίπιο ράσο και του λέμε έρχεσαι να κάνεις εδώ την ακολουθία, να πεις μια προσευχή. Και ήρθε. Ήταν πάρα πολύ αδύνατος. Είπε μερικές προσευχές που καλά δεν τις ακούγαμε. Και μετά πήρε τα χρήματα από τη Χαρούλα, τη γυναίκα του Κώστα, και έφυγε. Οι μισοί είπαν ότι αυτή η περίπτωση, αυτός ο άνθρωπος ήταν ένας απατεωνίσκος. Οι άλλοι μισοί είπαν μα τι γιορτή είναι σήμερα, και ήταν πράγματι η γιορτή του Οσίου Σιμών του Ξενοδόχου, ο οποίος είναι γνωστός φημισμένος για την αγάπη του στους ανθρώπους, για την ελεημοσύνη που έδινε. Είχε μάλιστα φτιάξει ένα ξενοδοχείο αιώνες πριν και εκεί φιλοξενούσε τους αρρώστους και τους θεράπευε. Ποιος ήταν αυτός στον οποίο έδωσε το τελευταίο κέρασμα? Ήταν ένας απατεώνας? Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος έφτανε στα όρια της αγιότητος, αυτός που βρέθηκε εκεί? Κανείς δεν ξέρει. Το αφήγημα το αφήνει αναπάντητο και μπορεί ο καθένας να σκεφτεί ό,τι θέλει. Αλλά γράφτηκε όλο αυτό με τον εξής συλλογισμό και με αυτό θα τελειώσουμε. Όταν ο Χριστός βρέθηκε στα Ιεροσόλυμα και έψαχνε να βρει με τους μαθητές του να φάει κάτι, βρήκε μια σικιά. Τη σικιά η οποία ξεράθηκε γιατί την καταράστηκε ο Χριστός. Έγινε έτσι? Οι μελετητές και οι ερευνητές αυτής της ιστορίας του Χριστού που δεν έφαγε από τη σικιά και έτσι την καταράστηκε, λένε ότι δεν ήταν καν Αύγουστος όταν περνούσε ο Χριστός να πάρει τα σίκα από τη σικιά. Ήταν μια άλλη εποχή. Πώς λοιπόν καταράστηκε μια σικιά? Ο Χριστός δεν καταράστηκε τίποτα, ήθελε να δείξει όμως στους ανθρώπους πόσο σημαντική είναι η ελεημοσύνη. Να είμαστε έτοιμοι, και έπρεπε να είναι και η σικιά έτοιμη να δώσει στους ανθρώπους όταν ζητάνε, χωρίς προϋποθέσεις, χωρίς ερωτήματα, όχι μπακαλίστικα. Έτσι λοιπόν και ο Κώστας, αυτός ο άνθρωπος, στο τέλος του αφηγήματος έδινε με την καρδιά του σε όλους κέρασμα χωρίς να ρωτάει. Αν ήταν απατεωνίσκος ο ιερέας ή αν ήταν ένας Άγιος, δεν ενδιέφερε κανέναν, όπως μας ζητάει ο Χριστός να γίνει. Θα έλεγα πως το τελευταίο κέρασμα με τον Κώστα συνδέεται με το άλλο αφήγημα, το άλλο διήγημα, που έχει να κάνει με τα τιμαλφή μιας νέας κοπέλας που αγάπησε πολύ. Όλοι οι ήρωες αγαπούν, όπως και οι ήρωες του Παπαδιαμάντη και οι ήρωες των πεζογράφων, να διαβάζουμε πολύ ελληνική πεζογραφία και τον Παπαδιαμάντη κυρίως. Και πολλοί παίρνουμε από τον Παπαδιαμάντη, δεν είναι όλα, αν είμαστε αυτόφωτοι, παίρνουμε. Έτσι λοιπόν και στα Τιμαλφή η Κατίνα, μια νέα κοπέλα, αγαπάει πάρα πολύ
ένα νεαρό, ο οποίος όμως φημολογείται ότι έχει λέπρα. Ήταν εκείνες οι εποχές. Ωστόσο, ο πατέρας αντιτίθεται στο μελλοντικό γάμο. Η Κατίνα θα τον παντρευτεί κρυφά και όταν το μαθαίνει ο πατέρας καίει όλα τα τιμαλφή της Κατίνας, της κόρης του δηλαδή, στην αυλή και έχει ανάψει μια μεγάλη φωτιά και καίει τα γραμματά της, τα χρυσαφικά της, τα ρούχα της, τα πρικιά της και έτσι μένει χωρίς τίποτα η Κατίνα και πηγαίνει να μείνει στο σπίτι του γαμπρού, όπου την παραλαμβάνει μια πεθερά δύσκολη, μια κουνιάδε επίσης δύσκολη και μια ζωή που δεν ήταν εύκολη στη συνέχεια της μέχρι το τέλος. Όμως όταν τελειώνει η ζωή όλων αυτών και πηγαίνει στο νεκροταφείο, τα έχει συμβιβάσει όλα η Κατίνα. Γιαγιά πια, θυμάται τις ιστορίες και κάθε και τους μιλάει στον τάφο, στον σύζυγό της που έφυγε σε μεγάλη ηλικία, στον πατέρα της που τον συγχώρεσε και στην πεθερά της που επίσης της έκανε πάρα πολλά δύσκολα και την πλήγωνε την Κατίνα. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι με την πολυτέλεια που της έχει δώσει πλέον ο χρόνος, γελάει με όλα αυτά. Και αυτό είναι ένα κέρασμα της Κατίνας απέναντι στη ζωή. Κερνάει δηλαδή τον ίδιο της τον εαυτό πρώτα με τη συγχώρεση. Τον κερνάει και ησυχάζει. Δίνει ένα κέρασμα όπως ο Θεός της έδωσε κέρασμα αυτή τη ζωή, έτσι κέρασμα και δώρο δίνει στον εαυτό της τη χαρά να συγχωρεί, να δίνει δηλαδή έλεος στους άλλους, να τους βάζει δηλαδή τον καθένα στη θέση που ανήκει. Εκεί που είναι η αγκαλιά του Θεού, γιατί όλοι εκεί ανήκουμε. Και με αυτή την προοπτική γράφτηκε αυτό το βιβλίο. Να δείξουμε πως είμαστε όλοι στο έλεος του Θεού, είτε λανθάνουμε, είτε κάνουμε καλά. Ό,τι και αν κάνουμε, στο έλεος του Θεού είμαστε. Και ας κεράσουμε τον εαυτό μας από την αγάπη του. Ένα τελευταίο κέρασμα λοιπόν, μια τελευταία προσπάθεια να είμαστε κοντά του.